Θα πρέπει να σας χρησιμοποιήσω ώστε να βοηθήσουμε κάποιους για 2-3 διαφορετικά tips. Αν είμαστε σε μια εκκλησία ορθόδοξη και εκεί παντρευτούμε, πρέπει να ξέρετε ότι το πιο σπουδαίο πράγμα σε μια νύφη είναι το όπισθεν. Ας πούμε, εδώ η νύφη, ο πάτερ είναι εκεί και ο κόσμος είναι εδώ. Τι βλέπει ο κόσμος? Το πίσω μέρος της νύφης. Άρα λοιπόν θα πρέπει να δείξουμε μια υπέροχη πλάτη στη νύφη, εάν και φυσικά το θέλει. Εάν η πλάτη της νύφης δεν είναι ιδεώδης όπως θεωρεί εκείνη ότι είναι, θα τη βγάλουμε την πλάτη και θα βάλουμε ένα υπέροχο πέπλο. Εάν η νύφη είναι αυτή που είναι σε ένα βάρος πάρα πολύ λογικό και σωστό, model size θα έλεγα, μπορούμε να βάλουμε ένα πάρα πολύ φουντωτό νυφικό και να διακοσμήσουμε ακόμη και το υπέροχο αυτό κεφάλι. Σε αυτή τη νύφη θέλω μπρετέλες, δηλαδή θέλω τυράντες και να έχει ωραία γάντια σατέν. Πραγματικά μέσα σε 30 δευτερόλεπτα άκουσα κάτι που δεν είχα σκεφτεί ποτέ μου. Για την πλάτη, Για την πλάτη, Γι' αυτό λοιπόν, μα δεν είναι μόνο αυτό, θα ακούσεις πάρα πολλά εκείνη την ημέρα που είναι 2 Φεβρουαρίου στο σεμινάριο στο Do It Like a Wedding Planner. Δεν είμαστε εδώ για κάτι αστείο, είμαστε για το συμφέρον μιας κοινωνίας που σε αυτή τη χαρά που λέγεται γάμος θα έχει την πλήρη αρμονία, την ευτυχία και θα συζητιέται για πάρα πολύ χρόνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Γαβαλά, για τις πολύτιμες συμβουλές σας. Αυτές είναι μόνο η αρχή.